Χαίρετε, τι κάνετε? Όπως βλέπετε έχουμε και το καινούριο μας φόντο. Από εδώ και πέρα θα έχουμε αυτό εδώ το φόντο. Επιτέλους οι άσπρες φιγούρες δεν θα εξαφανίζονται πλέον στο άσπρο το φόντο. Τέλος πάντων, σήμερα θα δούμε τον DX9 LA Hire. Αυτός είναι ο Masterpiece Hot Rod από τις ταινίες. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα μεσαίο μεγέθους κουτάκι, μια πολύ ωραία φωτογραφία εδώ πέρα του Hot Rod, το ίδιο και στην πάνω πλευρά του κουτιού. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω, τίποτα το ιδιαίτερο στα πλάγια του κουτιού, και στην πίσω πλευρά θα δούμε τον Hot Rod και στις δύο μορφές του, και εδώ μπορείτε να διαβάσετε ένα μικρό βιογραφικό. Μπορείτε τώρα να κάνετε παύση για να το διαβάσετε. Αυτά με το κουτί, και ας πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Λοιπόν, αυτές εδώ πέρα είναι οι οδηγίες. Θα δούμε εδώ τη μεταμόρφωση. Νομίζω ότι μου φαίνονται λίγα αυτά τα βήματα. Τέλος πάντων, θα δούμε και από κοντά. Και αυτή εδώ είναι η άλλη πλευρά των οδηγιών. Βλέπω τη Vivian δεν τη δείχνει εδώ. Ναι, οκ. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Hot Rod στην όχημα μορφή του. Ας δούμε λίγο πρώτα τα αξεσουάρ. Καταρχήν έρχεται με την Vivian, η οποία δεν έχει καθόλου λεπτομέρειες στο πρόσωπο. Και όσο για την άρθρωση της Vivian, απλά τα χέρια της περιστρέφονται, το πόδι πάει μπρος ως εδώ, πίσω, και απλά λυγίζει εδώ στο γόνατο. Και όπως βλέπετε φοράει σεξι τακούνια. Επίσης έρχεται με αυτό εδώ το όπλο. Έχει πάρα πολύ ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες. Έρχεται και με αυτό εδώ το όπλο που σταματάει το χρόνο. Είναι ακριβώς ολόιδια τα όπλα. Αυτό εδώ κιόλας, άμα θέλετε, αφαιρείτε. Βλέπετε. Το καλό είναι πάντως ότι βάψανε αυτά εδώ τα κομμάτια με μπλε χρώμα, γιατί έτσι ήταν και στην ταινία. Και τέλος έρχεται με αυτό εδώ το εφέ πυροβολισμού, το οποίο μπαίνει και στα δύο τα όπλα. Μια χαρά. Ας δούμε λίγο τώρα και το αμάξι. Φυσικά δεν έχει το logo της Lamborghini, γιατί είναι μια third party φιγούρα. Γενικά το έχουν κάνει αρκετά movie accurate. Λείπουν όμως τρεις λεπτομέρειες. Καταρχήν δεν έχουν βάψει πορτοκαλί αυτά εδώ τα πτερίγια. Δείτε λίγο και αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία. Όπως βλέπετε λείπει από εδώ πέρα η πορτοκαλί μπογιά. Επίσης αυτό εδώ το κομμάτι θα πρέπει να είναι ασημή. Στην ταινία αυτό ήταν ασημή. Και τέλος, εδώ βλέπετε έχουν βάψει το δισκόφρενο με πορτοκαλί χρώμα. Εδώ δεν το βάψανε. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά αυτά είναι, ας πούμε, τα τρία μικρά μειονεκτήματα που έχει η όχημα μορφή του. Κατά τα άλλα κυλάει μια χαρά. Οι ρόδες είναι από λαστιχένιο υλικό. Αυτή είναι και η κάτω πλευρά του οχήματος. Έχει diecast. Αυτό εδώ είναι diecast. Αυτά εδώ τα κομμάτια είναι diecast. Και αυτό εδώ μέσα είναι diecast. Επίσης μπορούμε να σηκώσουμε την αεροτομή και να είναι κάπως έτσι. Και μία τελευταία
Η ιδιότητα είναι ότι μπορούμε να ανοίξουμε τις πόρτες του οχήματος. Απλά είναι λίγο δύσκολο αυτό, θα πρέπει να την τραβήξεις την πόρτα κατά πίσω, να τη σηκώσεις λίγο έτσι, να την τραβήξεις από εδώ και όπως βλέπετε μέσα έχει αυτή τη θέση. Παίρνεις την Vivian, την τοποθετείς μέσα, δεν έχει πάντως κάποιο κούμπομα για να στέκεται η Vivian. Τέλος πάντων, ναι, μπορείτε απλά να την βάλετε μέσα. Και τέλος, η φιγούρα δεν έχει βαμμένους τους καθρέφτες. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι απλά μαύρο πλαστικό. Θα μπορούσαν πάντως να το είχαν κάνει έτσι με ασημή χρώμα τους καθρέφτες. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το δούμε δίπλα στον Sideways. Αυτός είναι μία Deluxe Class φιγούρα. Θα φέρω μέσα τον Human Alliance Barricade. Έχουμε και τον Masterpiece Bumblebee, αλλά ξεχάσαμε να τον μεταμορφώσουμε σε όχημα, οπότε δεν θα τον δείξουμε τώρα εδώ, αλλά θα το δείτε μετά σε ρομπότ μορφή. Να. Και να φέρω μέσα τον Unique Toys Lockdown. Είναι πιο ογκώδης ο Lockdown. Να. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα σε άλλες εκδόσεις της Lamborghini. Αυτό εδώ πάντως είναι αμάξι μοντελισμού, όλα τα υπόλοιπα είναι Transformers. Νομίζω πως κάποιος είναι φαν της Lamborghini. Όχι εγώ πάντως. Λοιπόν, και κάπου εδώ θα σας αφήσω εγώ για να έρθει μέσα ο μάγος των μεταμορφώσεων. Στέφανε. Χαίρετε παιδες. Λοιπόν, για να δούμε από πού θα ξεκινήσουμε από τον κύριο αρχικά. Θα πρέπει να ανοίξουμε τις πόρτες, τις τραβάμε κιόλας, έτσι ώστε να φύγουν λίγο από μπροστά μας. Αυτές εδώ τις θέσεις τις κατεβάζουμε προς τα κάτω. Εδώ έχει δύο κλειψάκια. Πρέπει να τα ξεκουμπώσουμε, τα οποία πιάνουν σχετικά πολύ σφιχτά. Ωραία. Αφού έγινε αυτό, μπορούμε μετά εδώ πέρα ανοίγουμε, ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ τα κομμάτια και μπορούμε να ξεκουμπώσουμε και τα χέρια. Κουμπώνουν εδώ πέρα και τα τραβάμε λίγο προς τα πάνω. Αφού γίνει αυτό εδώ, ερχόμαστε εδώ πίσω, τραβάμε λίγο εδώ ελαφρώς για να χαλαρώσει αυτό εδώ το κομμάτι. Σηκώνουμε αυτό εδώ πίσω, μετά ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ και τα φέρνουμε κατά μπροστά. Και μας έχει ελευθερώσει λίγο το πίσω μέρος, που από εδώ θα γίνουν τα πόδια. Τραβάμε και την οροφή εδώ πέρα, έλα, έτσι εδώ. Λοιπόν, μετά φέρνουμε τα χέρια τέρμα προς τα κάτω, αυτό τα ξεκουμπώνουμε και
έρχεται αυτό λίγο προς εδώ και ανεβάζουμε τις πόρτες προς τα πάνω. Εδώ κατεβαίνει όλο αυτό προς τα κάτω, ξανακουμπώνουμε αυτό εδώ το πάνω το κομμάτι και αυτά εδώ έρχονται και κλείνουν προς τα μέσα. Αφού το κάναμε αυτό, θα ανοίγουμε τις πόρτες να μην μας εμποδίζουν. Αυτό εδώ το κομμάτι το γυρίζουμε 180 μοίρες και έρχεται, διπλώνει αυτό εδώ. Εδώ, αν θα δείτε, έχει δύο προεξοχές οι οποίες πρέπει να έρθουν να κουμπώσουν εδώ μέσα. Οπότε θα παίξουμε λίγο με τους συνδέσμους εδώ πέρα. Αυτό είναι λίγο το πιο δύσκολο κομμάτι ό,τι αφορά στη μεταμόρφωση, για να μπορέσουν να έρθουν να ταιριάξουν. Ωραία, και αφού έχει κουμπώσει, αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ πέρα. Αφού γίνει αυτό εδώ, αυτά τα κομμάτια τα γυρίζουμε προς τα πίσω και αυτά εδώ τα πλαστικά θα έρθουν να αποθηκευτούν από εδώ κάτω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Μετά ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ για να ανέβει προς τα πάνω και αυτό εδώ το κομμάτι σηκώνουμε λίγο το spoiler και αυτό έρχεται και γυρίζει προς τα μέσα και μετά το ξανακατεβάζουμε και όλο αυτό θα έρθει και θα αποθηκευτεί εδώ πάνω, αλλά αφού πρώτα θα κάνουμε λίγο τα πόδια για να μπορέσει να μας δώσει περισσότερο χώρο. Τώρα, ό,τι αφορά με τα πόδια, ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ έτσι ώστε να δώσει χώρο για να ανοίξει πλάγια. Ανοίγουμε και αυτό εδώ ελαφρώς για να μπορέσει να βγει αυτό εδώ το κομμάτι, το οποίο είναι πλαστικό, οπότε λίγο προσοχή με αυτό εδώ. Και αυτό έρχεται και γυρίζει κάτα εδώ. Ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Αυτό εδώ έρχεται, γυρίζει 180 μοίρες. Ανοίγει εδώ. Ισιώνουμε το πόδι έτσι ώστε όλο αυτό εδώ να έρθει εδώ πέρα και αυτό το κομμάτι έρχεται και κουμπώνει εδώ πλάγια. Αυτό εδώ το πτερίγιο, το πάνελ ας το πούμε, κλείνει προς τα μέσα, γυρίζει 180 μοίρες και έρχεται και κουμπώνει εδώ. Τώρα μετά ό,τι αφορά για την πατούσα, αυτό εδώ είναι σε μηχανισμό σούστας, οπότε το πιέζουμε προς τα μέσα και γυρίζει και αυτό εδώ το κομμάτι που είναι το diecast θα έρθει να κουμπώσει εδώ και κατεβάζουμε το πόδι προς τα κάτω και το ένα πόδι είναι έτοιμο. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ξεκουμπώνουμε, βγάζουμε και αυτό εδώ, το γυρνάμε κατά πάνω, ξεκουμπώνουμε εδώ, αυτό γυρνάει 180 μοίρες
ξεκουμπώνουμε, ισιώνουμε το πόδι, αυτό έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα, αυτό το πάνελ κλείνει προς τα μέσα, γυρνάει και έρχεται και κουμπώνει εδώ πλάγια, και η πατούσα πιέζουμε το ελαττήριο προς τα μέσα, γυρνάει, κουμπώνει, ισιώνουμε το πόδι και το πόδι μας είναι έτοιμο. Αυτό εδώ έρχεται και κλείνει, αυτό εδώ γυρίζει 180 μοίρες, και τώρα αυτό εδώ, άμα δείτε οι δύο προεξοχές που έχει, θα πρέπει να κουμπώσουν εκεί μέσα. Έτσι. Λοιπόν, τις πόρτες μας τις φέρνουμε προς τα πέρα, τις γυρίζουμε όπως θέλουμε, δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο σημείο. Εγώ προς το παρόν θα τις αφήσω λίγο χαμηλά και πάμε να κάνουμε τα χέρια. Τώρα, ό,τι αφορά για τα χέρια, έχει ένα σύνδεσμο εδώ, ο οποίος τον φέρνουμε προς τα έξω, κατεβάζουμε το χέρι, ξεδιπλώνουμε το χέρι εδώ πέρα, γυρίζουμε, αυτό εδώ έρχεται και κουμπώνει προς τα κάτω, και αυτό εδώ το πίσω το κομμάτι διπλώνει προς τα μέσα, και το ένα χέρι είναι έτοιμο. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Πλώνουμε, αυτό κουμπώνει εδώ, αυτό γυρίζει προς τα μέσα, και τέλος το κεφάλι του το φέρνουμε στη σωστή θέση. Και ο hot rod είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Και εδώ έχουμε τον hot rod στη ρομπότ μορφή του. Νομίζω πως η DX9 έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Η μηχανική είναι απίστευτη. Έχει περίπλοκη μεταμόρφωση, αλλά δεν είναι δύσκολη. Έτσι και μάθει τα βήματα, προχωράει πολύ ομαλά η μεταμόρφωση. Θα τον φέρω και λίγο πιο κοντά. Μ' αρέσει το μπλε χρώμα εδώ στα μάτια του. Έχει ασημή χρώμα σε όλο το μήκος του σώματός του. Πανέμορφες σκαλιστές λεπτομέρειες. Όσο για το diecast, εδώ στη ρομπότ μορφή, αυτό εδώ είναι diecast, αυτό εδώ είναι diecast. Πού αλλού? Και εδώ στο γόνατο, αυτό εδώ είναι diecast, και τέλος εδώ στο πόδι, αυτό είναι diecast. Το μόνο που δεν μου αρέσει εμφανισιακά εδώ είναι αυτός ο σύνδεσμος. Βέβαια δεν χρησιμεύει για την άρθρωση, είναι για τη μεταμόρφωση, αλλά πιστεύω θα μπορούσαν να το κρύψουν αυτό κάπου, γιατί φαίνεται λίγο άσχημο αυτό εδώ. Αλλά κατά τα άλλα η φιγούρα είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, κοιτάζει προς τα πάνω, κοιτάζει προς τα κάτω, και φυσικά έχει αυτόν εδώ το σύνδεσμο που πηγαίνει μπρος πίσω. Τις πόρτες, άμα θέλουμε, μπορούμε να τις φέρουμε προς τα πάνω, περιστρέφονται κιόλας από αυτό εδώ το σημείο και πηγαίνουν και αριστερά δεξιά. Έχουμε πλήρη περιστροφή εδώ στο χέρι, το χέρι έρχεται τελείως προς τα πάνω. Έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού, αυτό εδώ το κομμάτι επίσης κινείται λίγο. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, πολύ καλό αυτό. Έχουμε περιστροφή εδώ στο χέρι, και το χέρι μπορεί να έρθει προς τα μέσα λόγω της μεταμόρφωσης.
Εδώ ο αντίχειρας είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε περιστρέφεται και μπορεί να έρθει προς τα κάτω. Επίσης ο αντίχειρας λυγίζει από αυτό εδώ το σημείο. Ο δείκτης κινείται μεμονωμένα και λυγίζει σε 3 σημεία. Εδώ, εδώ και εδώ. Τα υπόλοιπα 3 δάχτυλα είναι σαν ένα κομμάτι και επίσης λυγίζουν σε 3 σημεία. Έχει περιστροφή στη μέση, επίσης λυγίζει προς τα μπροστά. Το πόδι μπορεί να έρθει προς τα μπρος, αλλά ανεβαίνει έτσι λοξά προς τα πάνω, γιατί ενοχλεί αυτό εδώ το κομμάτι. Πίσω όμως έρχεται κανονικά, πλάγια. Έχει περιστροφή εδώ ψηλά στους μυρούς. Έχουμε πάνω από 90 μοίρες λύγισμα στο γόνατο. Έχει μια μικρή άρθρωση εδώ μπροστά στα δάχτυλα. Επίσης ξέχασα να αναφέρω ότι έχει και περιστροφή και εδώ στο γόνατο. Και εδώ στο πόδι έχει απλά πάρα πολύ ωραία κλίση αστραγάλου. Δυστυχώς εδώ το πόδι δεν μπορεί να πάει πάνω κάτω. Καλή άρθρωση έχει. Αρκετά καλή. Και τέλος, τα όπλα του. Λοιπόν, όπως βλέπετε, εδώ το χέρι του έχει αυτήν εδώ την προεξοχή. Και εδώ το όπλο έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Απλά το κουμπώνουμε εδώ στο χέρι και κλείνουμε τα δάχτυλα. Και όπως βλέπετε το κρατάει πολύ σταθερά, δεν πρόκειται να πέσει. Χώρος αποθήκευσης για τα όπλα δεν υπάρχει, οπότε θα πρέπει να βάλετε και τα δύο τα όπλα στα χέρια του. Και κάτι τελευταίο για τα όπλα, αυτός εδώ πέρα ο γεμιστήρας αφαιρείται και άμα θέλετε μπορείτε να τον τοποθετήσετε σε αυτό εδώ το όπλο. Πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το δούμε δίπλα σε μια Deluxe Class φιγούρα, τον Studio Series Drift, και δίπλα σε μια υπερυψωμένη Deluxe Class φιγούρα, τον Alien Attack Mirage. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee και δίπλα στον Masterpiece Movie Barricade. Νομίζω πως η κλίμακα εδώ είναι αρκετά καλή. Ο Hot Rod είναι Masterpiece κλίμακας φιγούρα. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Unique Toys Lockdown και δίπλα στον Weizhang Hound. Η κλίμακα δεν είναι σωστή. Ο Lockdown θα έπρεπε να είναι λίγο πιο κοντός. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Movie Optimus Prime από την πρώτη ταινία και δίπλα στον Unique Toys Optimus Prime από την ταινία The Last Night. Ο Hot Rod ταιριάζει με αυτήν την έκδοση. Αυτός είναι πάρα πολύ ψηλός. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον TF Evo Hot Fire. Δείτε και μια φωτογραφία του Hot Rod από την ταινία εδώ. Για να μιλήσουμε λίγο τώρα για το ποιος είναι πιο κοντά στην ταινία. Ας ξεκινήσουμε από το κεφάλι. Νομίζω πως το κεφάλι το έχει πιάσει καλύτερα ο DX9. Ειδικά τα μάτια είναι πολύ πιο movie accurate. Μετά κοιτάξτε εδώ πέρα το στήθος. Εδώ το στήθος είναι λίγο σηκωμένο στο DX9. Κανονικά θα πρέπει να είναι πεσμένο όπως είναι εδώ στον TF Evo. Νομίζω ότι TF Evo είναι πιο κοντά στο μοντέλο της ταινίας. Επίσης αυτά εδώ δεν θα πρέπει να είναι άσημοι. Εδώ είναι μαύρα και στη φωτογραφία είναι μαύρα. Και άμα δείτε εδώ πέρα στους κοιλιακούς, εδώ αυτά είναι μαύρα, γκρι μάλλον. Εδώ είναι πορτοκαλί. Όπως βλέπετε στη φωτογραφία και εκεί είναι γκρι.
Κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Νομίζω πως την εμφάνιση την πιάνει γενικά πιο πολύ ο TF Evo Hotfire, αλλά την ποιότητα και την μηχανική σίγουρα την έχει ο DX9. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα.
τελικά συμπεράσματα. Είναι πολύ καλή φιγούρα. Δεν βρήκα κάποιο σοβαρό μειονέκτημα με το καλούπι. Έχει αυτή την ποιότητα που δεν έχει ο TF Evo Hotfire και μπορείς να το μεταμορφώσεις όσες φορές θες χωρίς να φοβάσαι ότι θα τον σπάσεις. Ο TF Evo Hotfire είναι εμφανισιακά καλύτερος από τον DX9 LA Fire, αλλά ο DX9 έχει καλύτερη μηχανική και καλύτερη ποιότητα πλαστικού σε συνδυασμό με diecast. Σίγουρα δεν είναι τέλειος, αλλά δεν είναι και κακή φιγούρα. Έχει φανταστική άρθρωση και τα αξεσουάρ του είναι μια χαρά. Πιστεύω αξίζει τα λεφτά του. Αυτά από μένα, Στέφανε. Είναι πάρα πολύ καλή φιγούρα. Αν και είχα και τις δύο, είχα πάρει πρώτα τον TF Evo. Πιστεύω στην ταινία κολλάει πιο καλά, αλλά λόγω της μεταμόρφωσης τον άφησα στην άκρη και πήγα στο DX9, γιατί θέλω να μεταμορφώνονται και να τα βλέπω και σαν οχήματα. Αυτός είναι ο σκοπός. Ο DX9 τελικά μου άρεσε πιο πολύ και σαν όχημα, έχει περισσότερες λειτουργίες. Αν εξαιρέσεις ότι δεν βάψανε την πίσω πλευρά, που μπορώ να πω ότι είναι απαράδεκτη σε αυτό εδώ το κομμάτι, γιατί είχαν πάρα πολύ χρόνο να διορθώσουν το όλο το καλούπι, θα ήταν μια χαρά. Επίσης, ένα θέμα που είναι ότι στα όπλα του δεν έχει χώρο αποθήκευσης, ούτε στην όχημα μορφή ούτε σε ρομπότ μορφή, οπότε αναγκαστικά τα αφήνετε στην άκρη. Γενικά σαν φιγούρα τη θεωρώ πολύ ανώτερη από τον TF Evo. Αυτό ήταν το review μας του DX9 LA Hire. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.